Ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της ανθρωπότητας που απασχολούσε για χρόνια τους ερευνητές και τους επιστήμονες σε ολόκληρο τον κόσμο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πιο σκοτεινό μυστικό της θάλασσας και για το πώς αυτό δημιούργησε πάρα πολλούς θρύλους και μύθους που τους μαθαίνει ο κόσμος ακόμη και σήμερα. Είναι όμως αληθινή? Αυτό το βίντεο του Debunked λοιπόν είναι για το τρίγωνο των Βερμούδων ή αλλιώς τρίγωνο του διαβόλου. Υπάρχει ένα σημείο στον πλανήτη μας όπου η πραγματικότητα λυγίζει. Ένα σημείο που οι νόμοι της φυσικής, του χρόνου και της ανθρώπινης λογικής παύουν να ισχύουν. Και θα μου πει τώρα κάποιος, η επιστήμη μπορεί να εξηγήσει ένα ναυάγιο, αλλά πώς μπορεί να εξηγήσει μια ολόκληρη εξαφάνιση? Σήμερα δεν θα μιλήσουμε μόνο για θεωρίες συνωμοσίας, αλλά και για τους ανθρώπους που πέρασαν αυτή τη γραμμή και δεν σεβάστηκαν την ίδια την ύπαρξη. Η περιοχή στο βορειοδυτικό τμήμα του Ατλαντικού ωκεανού, που λέγεται πως ένας τεράστιος αριθμός αεροσκαφών και πλοίων έχει εξαφανιστεί κάτω από μυστηριώδεις συνθήκες. Η ιστορία ξεκινάει το 1964, εκεί όπου ο Vincent Gates όρισε για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας, στο περιοδικό Argosy, τα όρια του τριγώνου των Βερμούδων. Με τις κορυφές του να περνούν το Μαϊάμι, τη Φλόριντα, το Σαν Χουάν, το Πουέρτο Ρίκο, τις Βερμούδες και ένα ακόμη νησί απομονωμένο στα δυτικά του Ατλαντικού ωκεανού. Τον Αύγουστο του 1820 λοιπόν, δύο πλοία των ΗΠΑ, το Insurgent με 350 άντρες και το Pinnacle με 90 άντρες, εξαφανίστηκαν με όλο τους το πλήρωμα στην περιοχή χωρίς να αφήσουν κανένα απολύτως ίχνος. Από τότε πολλά άλλα σκάφη χάθηκαν με παρόμοιο μυστηριώδη τρόπο. Ενώ στις 5 Δεκεμβρίου του 1945 εξαφανίστηκαν 5 αμερικανικά βομβαρδιστικά αεροσκάφη. Εννοείται και αυτά χωρίς εξήγηση. Αεροπλάνα τύπου Avenger, όχι αυτά της Marvel, και ένα υδροπλάνο τύπου Martin Mariner, και αυτή ήταν μόνο η πρώτη καταγεγραμμένη εξαφάνιση στην περιοχή των Βερμούδων. Είμαστε λοιπόν στις 5 Δεκεμβρίου του 1945. 5 αμερικανικά βομβαρδιστικά, το Σμήνος 19, όπως ονομαζόντουσαν τότε, απογειώνονται για μια αποστολή ρουτίνας. Ο καιρός καθαρός, οι πιλότοι έμπειροι. Όμως καθώς μπαίνουν στο τρίγωνο, ο ασύρματος παίρνει φωτιά. Ο επικεφαλής, ο Charles Taylor, δεν εκπέμπει σήμα ότι πέφτει. Εκπέμπει όμως καθαρό τρόμο. Οι πηξίδες κάνουν σαν τρελές και λέει στον ασύρματο κάτι που θα τους έκανε όλους να παγώσουν. If you can change to yellow band 3000 KC, please do so and give us a call. Is that a ship on your left? Flight 19 to Air Sea Rescue 4, do you read me? Holding course 270, we didn't go far enough east, we should turn around again. We may just as well turn around and go east again. Fly close formation. When the first man gets down to 10 gallons of gas, we all land in the water together. Does everyone understand that? What course are we now? Σκεφτείτε το αυτό όμως. Τι είδε, τι άλλαξε στη διαδρομή της θάλασσας που τον έκανε να χάσει το μυαλό του? Τα 5 αεροπλάνα χάθηκαν για πάντα. Και το χειρότερο, ένα τεράστιο διασωστικό αεροπλάνο με 13 άτομα πλήρωμα απογειώθηκε αμέσως για να τους βρει. Μέσα σε λίγες ώρες εξαφανίστηκε και αυτό. 6 αεροπλάνα και 27 άνθρωποι έγιναν καπνός μέσα σε ένα απόγευμα, χωρίς να έχουν αφήσει τίποτα πίσω τους, ούτε συντρίμμια, ούτε κοιλίδες πετρελαίου, και κανένα σώμα δεν βρέθηκε εννοείται ποτέ. Αν νομίζετε όμως ότι το τρίγωνο κατεπίνει μόνο αεροπλανάκια και κάτι μικρές βάρκες, κάνετε μεγάλο λάθος. 1918, το USS Cyclops, ένα θηρίο του αμερικανικού ναυτικού με 306 άτομα πλήρωμα. Το πλοίο αυτό δεν βυθίστηκε από καταιγίδα. Ξέρετε γιατί? Γιατί αν είχε βυθιστεί από καταιγίδα, θα είχε προλάβει να στείλει ένα σήμα SOS. Θα άφηνε πίσω του σωσίβιες λέμβους, συντρίμμια ή κάτι τέλος πάντων. Η εξαφάνισή του όμως ήταν τόσο ακαριαία που είναι σαν κάτι να άνοιξε το στόμα του μέσα από τη θάλασσα και να το ρούφηξε.
Όταν η έρευνα τελείωσε χωρίς κανένα αποτέλεσμα, ο πρόεδρος των ΗΠΑ δήλωσε: «Μόνο ο Θεός και η θάλασσα ξέρουν τι απέγινε αυτό το πλοίο». Αλλά στην πραγματικότητα ο στρατός ήξερε ότι είχε έρθει αντιμέτωπος με κάτι που δεν μπορούσε να πολεμήσει. Όμως η χειρότερη ιστορία είναι αυτή του Carol Leigh Deering το 1921, γιατί σε αυτή την περίπτωση το πλοίο βρέθηκε. Όταν οι διασώστες ανέβηκαν στο κατάστρωμα, η εικόνα ήταν εφιαλτική. Το πλοίο ήταν άθικτο, τα πανιά έτοιμα, στην κουζίνα το φαγητό ήταν ακόμη ζεστό στις κατσαρόλες, έτοιμο να σερβιριστεί. Αλλά δεν υπήρχε ψυχή. 11 έμπειροι ναυτικοί εξαφανίστηκαν αφήνοντας τα προσωπικά τους αντικείμενα, τα ρούχα τους, το φαγητό τους στη φωτιά. Τι ήταν αυτό που τους ανάγκασε να εγκαταλείψουν το πλοίο τόσο γρήγορα? Τι είδαν να έρχεται προς το μέρος τους που τους έκανε να προτιμήσουν να πηδήξουν μέσα στο μαύρο ωκεανό παρά να μείνουν πάνω στο πλοίο? Προσέξτε το κοινό σημείο σε όλες αυτές τις ιστορίες. Δεν είναι ότι τα πλοία και τα αεροπλάνα βυθίστηκαν ή έπεσαν. Είναι ότι σε όλες τις περιπτώσεις η καταστροφή έγινε ακαριέα, βουβά και χωρίς καμία προειδοποίηση. Και εδώ είναι που ξεκινάει η θεωρία συνωμοσίας. Αυτός είναι για κάποιους ένας από τους πιο γοητευτικούς και απόκοσμους μύθους. Βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στις προβλέψεις του διάσημου αμερικανικού medium Edgar Cayce. Ξέρω εγώ. Σύμφωνα με το μύθο αυτό, η Ατλαντίδα βρισκόταν στην περιοχή των Μπαχάμας. Οι Ατλάντιοι χρησιμοποίησαν τεράστιους ενεργειακούς κρίσταλους, τους λεγόμενους fire crystals, για να παράξουν ενέργεια. Και εδώ υπάρχει ένα σκοτεινό twist. Μετά την καταστροφή της Υπήρου, αυτοί οι κρίσταλοι θαύτηκαν στον πυθμένα του ωκεανού. Ο μύθος λέει ότι οι κρίσταλοι παραμένουν ακόμη ζωντανοί και κατά διαστήματα εκπέμπουν τυχαία τεράστιες δέσμες ενέργειας προς την επιφάνεια. Όταν ένα πλοίο ή αεροπλάνο περνά από το σημείο λοιπόν, πάνω από αυτούς τους κρυστάλλους, η ενέργεια αυτή τηγανίζει τα ηλεκτρονικά συστήματα, παραμορφώνει τον χώρο και τα τραβάει στο βυθό. Φανταστείτε το σαν ένας γιγάντιος μαγνήτης. Αυτή η θεωρία όμως πάει το θέμα του κοσμικού τρόμου σε άλλο επίπεδο, καθώς υποστηρίζει ότι ο ίδιος ο πλανήτης έχει τρύπες. Ο βιολόγος Ιβάν Σάντερσον παρατήρησε ότι το τρίγωνο των Βερμούδων δεν είναι το μόνο μέρος όπου χάνονται πλοία. Σχεδίασε έναν χάρτη λοιπόν και ανακάλυψε ότι 12 συγκεκριμένα σημεία στον πλανήτη, ανάμεσά τους το τρίγωνο των Βερμούδων, ένα ακόμη σημείο στην Ιαπωνία και οι πυραμίδες της Αιγύπτου, σχημάτιζαν ένα τέλειο γεωμετρικό δίκτυο κάτω από τη γη. Η απόλυτη φρίκη είναι ότι αυτά τα σημεία ονομάστηκαν δελιρές δίνες. Ο μύθος λέει ότι σε αυτά τα 12 σημεία οι μαγνήτες και οι βαρυντικές δυνάμεις της γης είναι τόσο ασταθείς που η πραγματικότητα σκίζεται. Είναι σαν ο πλανήτης να είναι ένα ζωντανό όν και αυτές οι δίνες να είναι τα στόματά του που ανοίγουν τυχαία για να καταπιούν οτιδήποτε βρίσκεται στην επιφάνεια. Εδώ μπαίνουμε σε χωράφια του sci-fi horror. Η ιδέα ότι το τρίγωνο και ο χρόνος δεν κυλάει ίσια. Ο πιλότος Bruce Gernon ισχυρίστηκε ότι το 1970 παγιδεύτηκε μέσα σε ένα περίεργο σύννεφο που έβγαζε ηλεκτρικές σπίθες και περιστρεφόταν σαν ένα τούνελ γύρω από το αεροπλάνο του. Όταν βγήκε, είχε ταξιδέψει μια απόσταση 30 λεπτών σε μόλις μερικά δευτερόλεπτα. Η θεωρία λέει ότι στο τρίγωνο δημιουργείται μια ηλεκτρονική ομίχλη που λειτουργεί ως μια σκουλικότρυπα, μια πύλη σε άλλες διαστάσεις. Τα πλοία και τα αεροπλάνα που εξαφανίζονται δεν βυθίζονται απαραίτητα, αλλά παγιδεύονται στον χρόνο. Πετάνε δηλαδή πλέον για πάντα σε ένα αιώνιο κενό ή μεταφέρονται σε ένα μέλλον ή ένα παρελθόν όπου δεν μπορούν να επικοινωνήσουν με κανέναν. Αντί για UFO, δηλαδή υπτάμενα αντικείμενα, εδώ μιλάμε για USO, Unidentified Submerged
objects, άγνωστα υποβρύχια αντικείμενα. Πολλοί ναυτικοί και πιλότοι είναι αυτοί που έχουν αναφέρει περίεργα φώτα να κινούνται με απίστευτες ταχύτητες κάτω από το νερό ή να αναδύονται από την θάλασσα και να χάνονται στο διάστημα. Ο μύθος υποστηρίζει ότι στην τάφρα του Πουέρτο Ρίκο, το βαθύτερο σημείο που φτάνει δηλαδή το τρίγωνο, σε 8.600 μέτρα βάθος, υπάρχει μια τεράστια αρχαία εξωγήινη βάση. Το ξέρω, ακούγεται περίεργο, stay with me, θα εξηγηθούν όλα μετά. Τα πλοία και τα αεροπλάνα που εξαφανίζονται δεν χάνονται από ατυχήματα, αλλά παγάγονται από αυτά τα υποβρύχια όντα για να μελετηθεί η ανθρώπινη τεχνολογία ή επειδή πλησίασαν πολύ κοντά σε μυστικά που δεν έπρεπε να δουν. Αυτός ο μύθος έχει και μία δόση πραγματικότητας, αλλά οι ναυτικοί τον έχουν μετατρέψει σε εφιάλτη. Στην περιοχή υπάρχουν οι λεγόμενες μπλε τρύπες, τεράστιες, βαθιές, κάθετες υποθαλάσσιες πηγές. Οι παλιοί ναυτικοί πίστευαν ότι αυτές οι τρύπες κατοικούνται από το Λούσα, ένα μυθικό γιγαντιαίο θαλάσσιο τέρας, κάτι μεταξύ χταποδιού και καρχαρία. Ο ψυχολογικός τρόμος εδώ κρύβεται στα τεράστια ρεύματα, οι ρουφίχτρες που δημιουργούνται όταν αλλάζει η παλήρια. Οι τρύπες αυτές απορροφούν μικρά σκάφη μέσα σε σκοτεινά και απέραντα υποθαλάσσια σπήλαια, εγκλωβίζοντας τους ναυτικούς στο απόλυτο σκοτάδι του βυθού. Υπάρχουν αμέτρητες τέτοιες ιστορίες, βασικά μετρημένες είναι, απλά ήθελα να το κάνω να ακουστεί πιο επικό, αλλά είναι απλά μύθοι. Και εδώ είναι το σημείο για το οποίο πάτησες να δεις αυτό το βίντεο. Πάμε να δούμε λοιπόν ξανά μία τις περιπτώσεις εξαφανίσεων που είδαμε σε αυτό το βίντεο, αλλά να τους δώσουμε μία λογική και ρεαλιστική εξήγηση αυτή τη φορά. Πριν συνεχίσουμε όμως να κάνουμε μία παύση για να μιλήσουμε για το χορηγό αυτού του βίντεο. Έλα εντάξει, πλάκα κάνω, προχωράμε. Ο Charles Taylor και οι πιλότοι του δεν είδαν υπτάμενους δίσκους, ναι συγγνώμη που σας απογοητεύω. Ήρθαν αντιμέτωποι με έναν από τους μεγαλύτερους εφιάλτες των πιλότων, τη χωρική αποδιοργάνωση. Όταν ένας πιλότος λοιπόν χάσει τον ορίζοντα, το εσωτερικό του αυτή που ελέγχει την ισορροπία του σώματός του αρχίζει να του λέει ψέματα. Νιώθεις δηλαδή ότι ανεβαίνεις ενώ πέφτεις ή ότι στρίβεις ενώ πετάς ευθεία. Οι πηξίδες τους δεν τρελάθηκαν από μαγνήτες, αλλά δεν συμφωνούσαν με αυτό που νόμιζε ότι έβλεπε ο Τέιλορ. Η φράση του «Ο ωκεανός δεν μοιάζει όπως θα έπρεπε» ήταν η απελπισμένη κραυγή ενός ανθρώπου που το μυαλό του είχε χάσει κάθε επαφή με την κατεύθυνση. Μέχρι που τα καύσιμα τελείωσαν και βυθίστηκαν μέσα στο νερό. Το αεροπλάνο που τους έψαχνε μετέπειτα ήταν γνωστό ως η πτάμενη βόμβα λόγω των συχνών διαρροών καυσίμου που συνέβαιναν σε αυτό το αεροπλάνο. Και γι' αυτό το λόγο εξαράγει στον αέρα. Υπήρξαν μάλιστα και μάρτυρες από πλοία που είδαν τη λάμψη. Εννοώ τη λάμψη της έκρηξης. Εδώ δεν έχουμε μεταφυσικές πύλες, αλλά δύο πολύ συγκεκριμένα φυσικά φαινόμενα που προκάλεσαν σε όσους βρίσκονταν σε αυτά τα δύο πλοία ακαριό θάνατο. Στο τρίγωνο των Βερμούδων ενώνονται τεράστια θαλάσσια ρεύματα όπως το Gulf Stream με τοπικές, τροπικές καταιγίδες και τοπικές. Αυτό λοιπόν δημιουργεί από το πουθενά τεράστια κύματα που φτάνουν τα 30 μέτρα ύψος. Ένα τέτοιο κύμα έχει τόση δύναμη που μπορεί να σπάσει ένα τεράστιο πλοίο όπως το USS Cyclops στα 2 μέσα σε 10 δευτερόλεπτα. Το πλοίο βυθίζεται πριν προλάβει δηλαδή κάποιος να πατήσει το κουμπί του SOS. Επίσης εκεί υπάρχουν τεράστια κοιτάσματα μεθανίου. Όταν απελευθερώνεται μια τεράστια φούσκα αερίου, το νερό χάνει την πυκνότητά του. Δηλαδή, για να το καταλάβετε, ένα πλοίο που περνάει από πάνω χάνει την άνωση και βουλιάζει σαν πέτρα μέσα σε δευτερόλεπτα.
χωρίς να αφήσει ίχνη στην επιφάνεια. Για το Carol A. Daring τώρα, η επίσημη έρευνα του FBI έδειξε ότι το πλήρωμα πιθανότατα έπεσε θύμα ανταρσίας ή πειρατείας, καθώς ο καπετάνιος ήταν άρρωστος και υπήρχαν μεγάλες κόντρες. Ή αυτό ή εγκατέλειψαν το πλοίο σε πανικό όταν αυτό κόλλησε σε έναν επικίνδυνο ύφαλο, με αποτέλεσμα οι ισοσύβιες λέμβοι τους να παρασυρθούν από αυτά τα ρεύματα στον ανοιχτό ωκεανό όπου χάθηκαν. Ο πιλότος λοιπόν που ισχυρίστηκε ότι ταξίδεψε στο χρόνο μέσα σε ένα τούνελ από σύννεφα ήρθε αντιμέτωπος με ένα σπάνιο μετεωρολογικό φαινόμενο, το οποίο ονομάζεται νεφολογέννηση καταιγίδας. Οι έντονες ηλεκτρικές εκενώσεις και οι ισχυροί άνεμοι δημιούργησαν ένα κενό αέρος μέσα στα σύννεφα. Ένα μάτι καταιγίδας δηλαδή, σαν μία δίνη. Λόγω του πανίσχυρου ανέμου, το αεροπλάνο του αναγκάστηκε να αναπτύξει ακαριαία ταχύτητα εδάφους. Ο ίδιος τολωμένος από το στρες και το φαινόμενο του εγκλωβισμού στο σύννεφο, μετέφρασε αυτή την τρελή ταχύτητα ως χρονικό άλμα. Προφανώς το ανθρώπινο μυαλό μισεί τη βαρετή αλήθεια. Όταν χάνεται ένα τεράστιο πλοίο, η προφανής εξήγηση για τους συνωμοσιολόγους δεν είναι ένα τεράστιο κύμα. Όχι φυσικά. Η εξήγησή τους είναι ότι οι κάτοικοι της χαμένης Ατλαντίδας ξύπνησαν 10.000 χρόνια μετά, πάτησαν ένα τυχαίο κουμπί σε ένα κρύσταλλο του θανάτου ή δεν ξέρω και εγώ τι και είπαν ας ρουφήξουμε αυτό το συγκεκριμένο πλοίο γιατί μας χαλάει το Feng Shui. Και εδώ κρύβεται η πραγματική ηρωνία. Προτιμάμε να πιστεύουμε σε διαστημικές βάσεις, σε χρονικές πύλες και σε υποβρύχια τέρατα. Γιατί? Επειδή η ιδέα ότι οι εξωγήινοι μας απαγάγουν μας κάνει να νιώθουμε πιο σημαντικοί και μας δίνει την ψευδαίσθηση ότι κάποιος ασχολείται μαζί μας έξω από τον πλανήτη Γη. Η αλήθεια όμως είναι πολύ πιο σκοτεινή. Στον ωκεανό δεν υπάρχει κανείς. Είσαι απλά εσύ, μια λαμαρίνα και μια φύση τόσο τρομακτική και αδιάφορη προς τα εσένα που μπορεί να σε καταπιεί χωρίς καν να το παρατηρήσεις. Τι συνέβη λοιπόν τελικά? Τίποτα το μεταφυσικό. Η αλήθεια είναι απλά ότι ο ωκεανός είναι ένας αδιάφορος τάφος. Ένας τεράστιος τάφος. Το τρίγωνο των Βερμουδών δεν είναι μία ρογμή στο χώρο και το χρόνο. Είναι μία ρογμή στην ανθρώπινη αλαζονία. Φτιάξαμε δηλαδή ένα μύθο για τέρατα και εξωγήινους γιατί προτιμάμε να πιστεύουμε ότι μας κλέβει κάποιος ανώτερος πολιτισμός παρά να αποδεχτούμε την ομή πραγματικότητα. Ότι δηλαδή απέναντι στη μανία της φύσης και τη θάλασσα είμαστε τόσο μικροί και ανήσυροι και ασήμαντοι που μπορούμε απλά να χαθούμε για πάντα, χωρίς να νοιαστεί κάποιος εξωγήινος. Αυτή είναι η πραγματικότητα για το τρίγωνο των Βερμούδων. Ούτε τέρατα, ούτε εξωγήινοι, ούτε τίποτα τέτοιο. Εκεί όπου δεν αφήνεις πίσω σου τίποτα. Απλά εξαφανίζεσαι από την ιστορία. Οπότε την επόμενη φορά που θα κοιτάξεις τη θάλασσα, σκέψου το λίγο αυτό. Τι σε τρομάζει περισσότερο? Το να σε απαγάγει ένας εξωγήινος ή να χαθείς μέσα στη θάλασσα και απλά να εξαφανιστείς από παντού?